Τι δουλειά κάνατε? Πολλές δουλειές. Από Μουτζούρης έως... Ο Μουτζούρης τι είναι? Γενικά συνεργείο. Συνεργείο αυτοκινήτων, μηχανές. Διάφορα τέτοια. Και τραγουδάγατε από τότε όμως, έτσι? Και μείνατε και πολλά χρόνια στην επαρχία. Πάνω από 10. Σκυλάδικα. Τώρα το έπαιξε ωραία, έτσι, μπράβο. Βεβαίως το μεγαλύτερο σχολείο του καλλιτέχνη είναι αυτό. Αν δεν περάσει να ζυμωθεί ο καλλιτέχνης από εκεί, για μένα ναι. Γιατί? Βλέπω λίγα τα κιλά του μετέπειτα, ας πούμε. Καταρχήν τι είναι? Γιατί είναι ένα μεγάλο σχολείο το σκυλά, το σκυλάδικο είναι ένα πολύ ωραίο μαγαζί, κορίτσι μου, που μιλάει μέσα από εδώ, από την καρδιά. Λέει λαϊκά τραγούδια, ακούς Καζατζίδη, ακούς όλους τους παλιούς που περάσατε και φτάνει στο σήμερα. Δεν του λείπει τίποτα. Η διαφορά του από το μαγαζί στο οποίο τραγουδάτε τώρα, ποια είναι δηλαδή? Για μένα καμία, γιατί εγώ δεν άλλαξα το μαγαζί, άλλαξαν. Εγώ παρέμεινα στο σπίτι μου. Plus έγινε μια διακόσμηση παραπάνω και 2 φώτα πιο πολλά και μια κονσόλα, ας πούμε. Δηλαδή αυτό που λέμε σκυλάδικο είναι το γνήσια λαϊκό, αυτό θέλουμε να πούμε. Έχω την εντύπωση ότι όλοι περάσαν από εκεί και σαν πελάτες και σαν θαμώνες και σαν... και τους αρέσει να πηγαίνουν.